Τι φτιάχνετε εδώ? Το λαδώνουμε το πράγμα. Μαλακίες του Βαγγέλη. Το λαδώνουμε το πράγμα. Αντί να τα κάνουμε όταν θα είμαστε σουρωμένοι, θα κάνουμε δεν μέσα στην επιφάνεια. Αν δεν έχεις όρθιο, αυτά τραβάς. Πάμε. Πάμε. Τι κοιτάς? Προσπαθώ να καταλάβω πώς λειτουργεί το... Αυτό δεν θα παραγγείλουν οι μπολ. Α, τι είναι το μπολ? Αυτό είναι. Α, οκ. Νόμιζα ότι είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε καυτό. Here in the center of Craiova, the centrum. Hallo, wat vond je? Nee. Λάθος. Δεν είμαι πολύ σίγουρος. Τι θες να πιούμε? Δεν ξέρω, έχω ένα φίλο. Κάτι που και μία από εδώ. Γιατί ρε είναι από εκεί? Επειδή από εκεί είναι άδειο. Ψηλέ πεινάς? Όχι, τώρα δεν πεινάω. Για μην το πειράζει. Στις 12 θα πεινάω. Και εσείς. Θα βρούμε ρε κάτι να Σήμερα δεν είσαι και μαζί. Guardes παλιές. Cheers, mate. Υγεία στο νόμο, κάτσε. Χρόνια πολλά και καλά. Για πες την εμπειρία σου. Από το Αιγαίο. Εγώ θα σου πω την εμπειρία, εσύ πήγες μαλάκα στο καταγόγι κάτω να κατουρίσεις. Να ξέρεις, μπαίνουμε με αυτόν δίπλα. Και ακούμε ένα μπρ. Όχι, τέτοια πράγματα δεν ακούσαμε. Ένας τύπος. Παίζει να έχουμε τελειώσει. Ναι, ήταν το Βγαίνουμε να πλένουμε τα χέρια μας, ανοίγει η πόρτα και βγαίνει ο τύπος με δύο γκόμενες μέσα από την τουαλέτα. Θα μας πατήσουν. Κατατηθείτε βόρεια. Αυτό έχει καλώδια ρε μαλάκα ρεύματος. Θα πεθάνουμε. Πού σε παίρνουμε ρε παγάζι? Είναι ρουδίτσα. Να είσαι καλά κουμπάρι που κερνάς. Λοιπόν, η ώρα είναι 12. Θες μου πως κανένα κινητό που να δείχνει την ώρα. Ναι, να μην έχει πράσινες γραμμές, για δείξε. Μηχανάκι μπορεί να μην έχουμε, αλλά έχουμε κινητό. Ωραία, είναι μια παρά 20. Και θα δέρει το πίτσα. Έχουμε φάει κινέζικο. Τώρα τρώμε στο ατήρικο. Ατήρικο. Και ξέρεις, να παραγγείλουμε από εδώ αυτούς να φάει. Ναι. Σάικ. Σάξ θα περπατήσει. Σάικ είναι Ρε, 4,5 χιλιόμετρα είναι. Τους κάνετε έτσι. Κάτω το μπάκι να πάμε. Αύριο θα μάθουμε την αλήθεια. Όσα αυτά που φάγαμε. Θα έχουμε συναντήσει και θα συναντήσουμε και πολύ. Το κινέζικο δεν τον έκανε.